Περί συγχώρεσης σήμερα ο λόγος. Και θέλω να μιλήσω για αυτή τη φράση που ίσως έχετε ακούσει κι εσείς, κυκλοφορεί πολύ, το ότι χρειάζεται να συγχωρέσεις για να μπορέσεις να προχωρήσεις, να θεραπευτείς κτλ. Στην ουσία δηλαδή θεωρούμε προϋπόθεση, απαραίτητο βήμα, το άτομο το οποίο έχει πληγωθεί, έχει ακοποιηθεί, έχει ζημιωθεί, να συγχωρέσει το άτομο που του προκάλεσε αυτή τη βλάβη, ακόμα και αν εκείνο το άτομο δεν έχει αναγνωρίσει τον πόνο που δημιούργησε, πόσο μάλλον που μπορεί καν να μην έχει ζητήσει συγγνώμη εννοείται. Το αν θα συγχωρέσει κάποιος ή όχι, το θεωρώ κάτι που είναι μια πολύ προσωπική διαδικασία, έχει να κάνει με πολλές παραμέτρους, αλλά σε καμία περίπτωση για μένα δεν είναι προϋπόθεση. Κάποιες φορές μάλιστα μπορεί να είναι και το ζητούμενο να προχωρήσω αφήνοντας πίσω χωρίς να δώσω κάποια άφεση, να μπορώ και να μην είμαι το καλό παιδί, καλή κοπέλα που τα συγχωρεί όλα. Αλλά αυτό που κατά τη γνώμη μου είναι σημαντικό και ίσως είναι αυτό που μπορεί να εννοεί και η φράση λίγο να διαστρεβλώνεται, είναι το να μπορέσω να χωρέσω αυτό που μου έχει συμβεί, να μπορέσω να χωρέσω αυτό που μου κάνανε, να μπορέσω να χωρέσω τον πόνο που βίωσα και που μπορεί να βιώνω, να μπορέσω να χωρέσω τη θλίψη, το πένθος, την απώλεια που προέκυψε μέσα από τη συνθήκη αυτή. Που τι σημαίνει να χωρέσω? Πολλές φορές όταν μας έχει συμβεί κάτι πάρα πολύ έτσι μεγάλο, πολύ έντονο, πολύ στενάχωρο, πολύ τραυματικό, είναι σαν αυτό να ξεχυλίζει μέσα μας, να είναι πιο πολύ από όσο αντέχουμε. Και αφού είναι πιο πολύ από όσο αντέχουμε, κάνουμε και πολλές παρορμητικές κινήσεις, κάνουμε πολλά πράγματα, κάπως λίγο να μπορέσουμε να κουφιστούμε, κάπως λίγο να μπορέσουμε να το διαχειριστούμε. Όσο όμως μπορώ και ανοίγω χώρο και κάνω χώρο μέσα μου, και αυτό μπορεί να μπει και να καθίσει και να είναι λίγο πιο άνετο, να παίρνει λίγο πιο πολύ αέρα, χωρίς να σημαίνει ότι σταματάει η ποιότητα πόν που μπορεί να έχει, αλλά είναι κάτι πια που το χωράω, που έχει βρει τη θέση του, που δεν βουλιάζω μέσα του, που δεν πνίγομαι μέσα του, τότε αυτό σημαίνει ότι μπορώ εκεί να προχωρήσω, γιατί υπάρχουν και άλλα κομμάτια μου που έχουν και αυτό το δικό τους χώρο και όλα μαζί έτσι αποφασίζουν για τις κινήσεις μου, για το πώς θα εξελιχθώ, τι θέλω να κάνω. Άρα δεν στέκομαι από μία θέση ενός μηχανισμού επιβίωσης, από μία θέση πανικού ή από μία θέση πάρα πολύ μεγάλου ανυπόφορου πόνου, που εκεί προφανώς δεν μπορώ να αντιδράσω πάρα πολύ ψύχραιμα και πάντα με γνώμονα το βέλτιστο μακροπρόθεσμο καλό μου, αλλά λειτουργώ και λίγο παρορμητικά. Ενώ όταν χωρέσω αυτό που μου έγινε, χωρέσω αυτό που μου συνέβη, φυσικά δεν είναι καθόλου εύκολη διαδικασία και αυτή, αλλά αυτή είναι κάτι που αφορά εμάς, που είναι η προσωπική μας διαδικασία. Δεν έχω να το κάνω προς κάποιον άλλον, είναι στην ουσία να ανοίξει σιγά σιγά χώρος μέσα μου για αυτό που έγινε, ώστε να είναι ένα μέρος της ιστορίας μου, ένα μέρος της αφήγησής μου και όχι όλη μου ταυτότητα. Να μην προσδιορίζεται όλο από αυτό. Οπότε εγώ θα έλεγα ότι ίσως αυτό που είναι το ζητούμενο και εκεί που μπορούμε να στοχεύουμε, να δούμε πώς μπορούμε σιγά σιγά να κάνουμε χώρο, συγχωρέσω, να φτιάξουμε πιο πολύ χώρο, να δημιουργήσουμε πιο πολύ χώρο για όσα δύσκολα μας συνέβησαν, έτσι ώστε να γίνουν μέρος της ιστορίας μας και μαζί με αυτό το κομμάτι να πορευτούμε και σε όλα τα επόμενα που έρχονται.